Ξεκινώντας λοιπόν με τον κύριο Μαρκίνο, θα θέλω να κάνετε μια πρώτη εισαγωγική τοποθέτηση για το τι συμβαίνει εκεί στην περιοχή σας και το πώς θα αντιμετωπίζετε αυτό το διάστημα σχετικά με την έλλειψη ιδιωτικών χώρων. Καλημέρα σε όλους. Θέλω καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την ευγενική πρόσκληση. Είναι πολύ σημαντικό για μας, τον Οργανισμό Διαχείρισης Υδάτων Θεσσαλίας, να βρισκόμαστε σε κεντρικές συναντήσεις που αφορούν αυτά τα πολύ επίκαιρα θέματα που σχετίζονται με την κλιματική κρίση, που ειδικά στη Θεσσαλία την έχουμε βιώσει και από τις δύο όψεις του ίδιου νομίσματος, όπως λένε πολλές φορές, και από την πλευρά των καταστροφών των πλημμυρών, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, και με τον Ιαννό και με τον Δάνιο, αλλά ειδικά τα τελευταία χρόνια και ειδικά φέτος, ειδικότερα φέτος, η λειψιδρία έχει παρουσιαστεί με το χειρότερο πρόσωπό της. Ο Οργανισμός Διαχείρισης Υδάτων Θεσσαλίας, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι ένας νεοσύστατος οργανισμός που έχει θεσμοθετηθεί για πρώτη φορά στη χώρα σε επίπεδο υδατικού διαμερίσματος. Ως γνωστό, από την οδηγία 2000/60 οφείλαμε ως χώρα να έχουμε παντού έναν τέτοιο οργανισμό ή μια τέτοια δομή να διαχειρίζεται ολιστικά τα ύδατα σε επίπεδο υδατικού διαμερίσματος, όμως ουδέποτε έγινε πραγματικότητα, έγινε πράξη και είναι το πρώτο εγχείρημα και από ό,τι φαίνεται κατέστη επιτακτικό να γίνει μετά και τις καταστροφές που ζήσαμε, αλλά και τα φαινόμενα της λειψιδρίας. Θεσμοθετήθηκε πέρυσι το 2004. Το Συμβούλιο και η Διοίκηση έχει οριστεί αρχές του χρόνου, οπότε έχουμε λίγους μήνες που προσπαθούμε να φέρουμε εις πέρας αυτό το μεγάλο εγχείρημα. Ήδη ο οργανισμός καταγράφει την κατάσταση έτσι όπως διαμορφώνεται σε όλες τις υποπεριοχές, στις λεκάνες και στα υδατικά συστήματα που αποτελούν όλο το υδατικό διαμέρισμα της Θεσσαλίας. Προφανώς, φέτος αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή το επίκαιρο θέμα της λειψιδρίας. Αυτή τη στιγμή θα σας πω χαρακτηριστικά ότι η λίμνη του Αστήρα διαθέτει το 50% του νερού που χρειαζόμαστε. Είναι η πρώτη φορά που διαθέτει τόσο λίγο νερό. Η λίμνη Μοκόβου, προφανώς θα γνωρίζετε, δεν λειτουργεί καθόλου φέτος, γιατί δεν έχει εισρέψει το απαραίτητο νερό. Και η λίμνη Κάρλα γέννησε δυστυχώς από τον Δάνη και γι' αυτό εξυπηρετείται η περιοχή. Και όλο αυτό το μείγμα καταλαβαίνετε ότι θα οδηγήσει σε μεγαλύτερη υπεράντληση του υπόγειου φορέα και το Σεπτέμβριο, το φθινόπωρο, θα έχουμε ακόμα χειρότερη κατάσταση από ό,τι είχαμε προηγουμένως. Όλο αυτό προσπαθούμε να το αντιμετωπίσουμε και πραγματικά βιώνουμε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Το λόγο έχει η κυρία Τζίμα, πρόεδρος του Συλλόγου Ελλήνων Γεωλόγων. Καλημέρα και από μένα. Καταρχήν να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Πρόεδρο και τον Γενικό Διευθυντή της ΑΓΜΕ για τη σημερινή πρόσκληση σε αυτό το πάνελ ως Πρόεδρος του Συλλόγου Ελλήνων Γεωλόγων, αν και ανήκω και στην οικογένεια της ΑΓΜΕ. Ένα πάνελ με εξαιρετικούς συναδέλφους και να πω ότι είναι εξαιρετική πρωτοβουλία αυτή του συνεδρίου της ΑΓΜΕ. Είναι κάτι που το χρειαζόμαστε στον κλάδο μας, ενισχύει την εξωστρέφεια της επιστήμης μας και νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο πρέπει να δουλέψουμε πάρα πολύ όλοι μαζί. Ξέρουμε πολύ καλά ότι η χώρα μας τα τελευταία χρόνια αντιμετωπίζει πρόβλημα επάρκειας στους υδατικούς πόρους για την κάλυψη των ιδρευτικών και αρθρευτικών της αναγκών. Αυτό είναι ένα αποτέλεσμα σίγουρα μια συνέπεια της κλιματικής κρίσης, όμως έχει να κάνει και με την θεαματική αύξηση των αναγκών μας για την κάλυψη των ιδρευτικών και αρθρευτικών μας αναγκών σε συνδυασμό με την μη ορθολογική διαχείριση και την προστασία των υπόγειων και επιφανειακών υδάτων. Είναι σημαντικό να πούμε ότι η παρατεταμένη ανομβρία φυσικά έχει δημιουργήσει μεγάλο πρόβλημα
ιδιαίτερα στις περιοχές τις νησιωτικές και παράκτιες περιοχές, που τους καλοκαιρινούς μήνες αυξάνεται πάρα πολύ η ανάγκη για κατανάλωση νερού, και έχει φανεί ότι οι υποδομές μας μέχρι τώρα και ο τρόπος που το διαχειριζόμαστε όλο αυτό δεν επαρκεί. Θα πρέπει να τονίσω ότι η Ελλάδα στο σύνολό της δεν στερείται από τους υδατικούς πόρους και μπορεί να καλύψει τις ανάγκες της, όμως έχουμε μία άμεση κατανομή του υπόγειου υδατικού δυναμικού και του επιφατειακού. Η μεν Δυτική Ελλάδα παρουσιάζει ένα πλεόνασμα στους υδατικούς της πόρους, σε αντίθεση με την Ανατολική Ελλάδα, η οποία έχει και πολύ αυξημένες ανάγκες για την κάλυψη κυρίως και των αρδευτικών της αναγκών. Συνεπώς, θα πρέπει να υπάρξουν άμεσα μέτρα για την λύση αυτών των προβλημάτων, όμως το βασικότερο είναι να υπάρξουν δράσεις για μακροχρόνιο και στρατηγικό σχεδιασμό της διαχείρισης των υδατικών πόρων, γιατί είναι κάτι το οποίο δεν έχουμε καταφέρει τα τελευταία χρόνια να υλοποιήσουμε. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Το λόγο έχει ο κύριος Ζουρούλης, καθηγητής στο ΟΤΑ. Ναι, καλημερίζω για όλους. Επειδή είχα συμμετάσχει σε πάρα πολλά, σε 2-3, όχι πάρα πολλά, σε συνέδρια του ΙΓΜΕ Ισπανίας και τον Μπερζέν της Γαλλίας το αντίστοιχο, και αναρωτιόμουν, το δικό μας ΙΓΜΕ δεν θα κάνει ένα συνέδριο για τόσα πολλά θέματα που έχει στην αρμοδιότητά του, και με την ευκαιρία που είναι αυτό το πρώτο συνέδριο και συμμετέχω, και ευχαριστώ για την πρόσκληση, να δώσω συγχαρητήρια στον Πρόεδρο και στον Διευθύνοντα Σύμβουλο που πήραν την πρωτοβουλία και σε όσους στήριξαν τη διοργάνωση αυτού του συνεδρίου, που το θεωρώ σημαντικό και πρέπει να γίνεται και αυτό σε τακτά χρονικά διαστήματα. Η χώρα μας αντιμετωπίζει μεγάλο κίνδυνο ανεπάρκειας νερού. Αυτό το βιώνουμε τα τελευταία χρόνια. Το τόνισε και ο Γενικός, το τονίζουν και κάθε μέρα το ακούμε σε πολλές περιοχές να έχουν προβλήματα. Οι λύσεις, δυστυχώς το σύστημα δεν έχει άπειρες λύσεις. Το σύστημα έχει λίγες λύσεις, αλλά πρέπει όμως να τις δουλέψουμε όλες αυτές τις λύσεις. Και τους πρωτογενείς υδατικούς πόρους, μιλάω για τα επιφανειακά και τα υπόγεια νερά, αλλά κυρίως και τους μη συμβατικούς ή δευτερογενείς υδατικούς πόρους, όπως λέμε, όπου αυτά περιλαμβάνουν την επαναχρησιμοποίηση των επεξεργασμένων λιμάτων για άρδευση και την αφαλάτωση κυρίως υφάλιων νερών από τις πολλές πηγές που έχουμε στον ελληνικό χώρο, με τη χρήση ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Λέξεις κλειδιά που θέλω να τονίσω σύντομα, γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Είπα, οι λύσεις είναι περιορισμένες. Εξοικονόμηση νερού, είτε με κατάλληλα δίκτυα, γιατί έχουμε απώλειες που φτάνουν και το 25, 30 και 50% σε πολλές περιοχές, και σωστή αποτελεσματική χρήση του νερού στην άρδευση. Στην άρδευση πρέπει να γίνουν σημαντικές, για να στηριχθεί ο πρωτογενής τομέας, σημαντικές αλλαγές. Αποθήκευση νερού μέσω φραγμάτων, ταμείευσης, συλλογή βρόχινου νερού και επαναχρησιμοποίηση, αυτό που είπα, μέσω της κυκλικής οικονομίας. Άρα σε αυτές τις λύσεις πρέπει να δοθούν, ανάλογα την περιοχή, τη βιολογία, τις ανάγκες σε κάθε περιοχή, πρέπει να δοθούν λύσεις με τα κατάλληλα έργα υποδομής. Σας ευχαριστούμε. Το λόγο έχει ο κύριος Ζωγραφάς, του Ιστάμενου Τμήματος Υδρογεωλογίας και Υδρολογίας ΣΕΡΜΑ. Καλημέρα και από μένα σε όλους τους παρευρισκόμενους και συμμετέχοντες. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω για την τιμή που μου γίνεται να εκπροσωπήσω το φορέα μας στο κομμάτι των νερών, το οποίο είναι κάτι πολύ επίκαιρο την περίοδο αυτή, όπως και οι προλαλήσαντες έθεσαν το θέμα. Από την πλευρά μου θα ήθελα να πω, αν και τα περισσότερα έχουν υποθεί, σίγουρα συμφωνώ με τον κύριο Βουδούρη αυτό που είπε, ότι οι λύσεις είναι πολύ περιορισμένες, πεπερασμένες θα λέγαμε. Άρα θα πρέπει να εστιάσουμε περισσότερο στην οικονομία και στην εκμετάλλευση των επιφανειακών και πηγαίων νερών. Θα ήθελα να πω δύο λόγια για την ΕΑΓΜΕ, κάτι σαν ιστορικό και τι γίνεται αυτή τη στιγμή, επειδή μίλησε ο κ. Βαραλίδης προηγουμένως. Να πω ότι
η ΓΜΕ παλαιότερα, η ΑΓΜΕ τώρα, έχουμε συνδράμει στην ανάπτυξη και την εκμετάλλευση των υπόγειων υδατικών πόρων σε όλη τη χώρα. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει χωριό στην Ελλάδα που να μην έχει φτάσει στο ΕΓΜΕ και να έχει δώσει λύσεις. Αυτή είναι μια παράδοση που μας ακολουθεί και ακόμα συνεχίζουμε, παρότι με λιγότερο προσωπικό, να προσπαθούμε να συνδράμουμε όλους τους Δήμους και την τοπική αυτοδιοίκηση όποια προβλήματα έχουν, είτε σε θέματα επάρκειας, είτε θέματα ποιοτικά, ρυπάνσεων των υπόγειων νερών κτλ. Τη στιγμή αυτή θεωρώ ότι το πιο σημαντικό πρόβλημα το αντιμετωπίζει η Αθήνα. Θα μας μιλήσει η εκπρόσωπος της ΙΔΑΠ μαζί μας. Θεωρώ το πιο σημαντικό πρόβλημα αυτή τη στιγμή το αντιμετωπίζει η Αθήνα. Το ΕΓΜΕ παλαιότερα είχε συνδράμει ουσιαστικά τη δεκαετία του 90 με την κατασκευή γεωτρήσεων στην περιοχή του Βιωτικού Κηφισού. Οπότε τότε είχαμε δώσει μια πολύ ουσιαστική λύση. Είχε σωθεί η Αθήνα από λειψιδρία πρακτικά. Είχαμε δώσει γύρω στα 500.000 κυβικά ημερησίως. Και πραγματικά τότε δόθηκε ανάσα μέχρι να ξαναγεμίσουν οι ταμιευτήρες. Η κατάσταση αυτή βλέπουν τώρα ότι επαναλαμβάνεται, μόνο που τα πράγματα έχουν αλλάξει λίγο, υπό την έννοια ότι έχουν αυξηθεί πάρα πολύ οι καταναλώσεις. Τότε μιλούσαμε για 500-600.000 κυβικά, αν θυμάμαι καλά, ημερησίως. Πλέον μιλάμε για 1,2 εκατομμύρια κυβικά, ποσότητα τεράστια, και δεν είναι και πολύ εύκολο αυτή η ποσότητα να εξευρεθεί και να πούμε ότι έχουμε την άνεση αυτή. Είμαστε σε συνεργασία με την ΕΙΔΑΠ, θα ήθελα να πω αυτή τη στιγμή, ως σύμβουλοι, γιατί λόγω των δυνατοτήτων μας πλέον έχουμε περιοριστεί, δεν μπορούμε να κάνουμε γεωτρήσεις και όλα αυτά που κάναμε παλαιότερα. Όμως έχουμε ενεργό ρόλο σε όλο αυτό. Έχουμε αναλάβει το ρόλο σύμβουλου στην ΕΙΔΑ, προκειμένου να αξιολογήσουμε και να προτείνουμε λύσεις, ή δηλαδή κάποιες λύσεις αφαλατώσεων που προτείνει οι φάλμερες πηγές των Αγίων Αποστόλων, Μήλων και Κύρα στην περιοχή της Ιτέας. Άρα θέλουμε και εμείς να συνδράμουμε και να δώσουμε μια λύση τουλάχιστον σε αυτό το κομμάτι, και είμαστε ενεργοί και είμαστε εδώ για να βοηθάμε την πολιτεία. Αυτά ως προς την τοποθέτηση στην αρχή και θα συνεχίσουμε στα επόμενα. Σας ευχαριστούμε που καταθέτετε την διαχρονική συνδρομική σε ΑΓΜΕ στο ζήτημα της λειψιδρίας. Το λόγο έχει η κυρία Κατερίνα Δημητρού, προϊσταμένη νέων δραστηριοτήτων της Διεύθυνσης Στρατηγικής και Καινοτομίας της ΕΙΔΑΠ. Καλημέρα και από μένα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω εκ μέρους του Διευθύνοντος Συμβούλου της ΕΙΔΑΠ, κύριου Χάρη Σαχίνη, για την πρόσκληση. Και όπως καταλαβαίνετε, η ΕΙΔΑΠ ως ο βασικός πάροχος της ίδρευσης στην Αττική φέρει πολύ μεγάλη ευθύνη στους ώμους της για να εξασφαλίσει την υδρολειψία και την παροχή νερού στην πόλη και γενικότερα σε όλο το λικανοπαίδιο της Αττικής. Προς αυτή την κατεύθυνση υλοποιούμε μία σειρά μελετών και έργων για να εξασφαλίσουμε αυτό το υδατικό απόθεμα, και είτε είναι υπόγειο με έργα όπως είναι η εξασφάλιση ήδη υφιστάμενων γεωτρήσεων, τις θέτουμε σε κατάσταση εφεδρικής ετοιμότητας. Υπάρχουν αρκετές γεωτρήσεις οι οποίες βρίσκονται στην στερεά Ελλάδα, τις οποίες θα τις ενεργοποιήσουμε, και παράλληλα γίνονται μελέτες για να ενισχυθεί με νερό από τη λίμνη των Κρεμαστών το υδροδοτικό σύστημα του Μόρνου Εύβοινου. Με αυτόν τον τρόπο σκοπεύουμε να ενισχύσουμε το εξωτερικό υδροδοτικό σύστημα, το οποίο παράλληλα σχεδιάζεται να ενισχυθεί και με άλλους εναλλακτικούς τρόπους, εάν αυτό καταστεί αναγκαίο και κρίσιμο. Και όπως ήδη αναφέρθηκε, ήδη έχουμε δρομολογήσει μελέτες αφαλατώσεων για να δούμε σε ποια στρατηγικά σημεία θα μπορούμε να ενισχύσουμε το δίκτυο, ενδεχομένως με νερό αφαλάτωσης, όπως επίσης και έχουμε ήδη ξεκινήσει ενεργοποιήσει το Αδριάνιο υδραγωγείο, το οποίο είναι ένα αρχαίο υδραγωγείο που ακόμα και σήμερα λειτουργεί και έχει νερό, και η ΕΙΔΑΠ σκοπεύει αυτό το νερό να το αξιοποιήσει για κυρίως την άρδρευση της πόλης. Το υδραγωγείο αυτό το αρχαίο περνάει μέσα από 8 δήμους της Αθήνας
Ξεκινάει από εδώ, από το Ολυμπιακό χωριό, διασχίζει σχεδόν αυτούς τους 8 δήμους που είναι η Κηφισιά, Μεταμόρφωση, Ηράκλειο, Χαλάνδρη, Μαρούσι, Ψυχικό και φτάνει μέχρι τη δεξαμενή του Κολονακίου. Το νερό αυτό ήδη αξιοποιήθηκε από την ΕΙΔΑΠ και μέσα στον Ιούλιο θα δώσει νερό για άρδρευση στους δημόσιους πράσινους χώρους του Δήμου Χαλανδρίου. Στην πορεία της χάραξης θα δώσει νερό και σε κήπους πολιτών, οι οποίοι θα μπορέσουν να πάρουν νερό από το Αδριάνιο Υδραγωγείο. Ήδη έχουμε βάλει τους υδρομετρητές και είναι θέμα ημερών να δώσουμε νερό από ένα υδραγωγείο το οποίο χτίστηκε μάλλον το 50 μετά Χριστόν. Εκτός από αυτό την πολύ καινοτόμα λύση, στην φαρέτρα της ΕΙΔΑΠ υπάρχει επίσης λύσεις κυκλικής οικονομίας, όπως είναι νερό από κινητές μονάδες sewer mining, με τις οποίες λίμα αντλείται από το αποχετευτικό δίκτυο της ΕΙΔΑΠ, καθαρίζεται σε πολύ compact συσκευές, πολύ compact μονάδες και παρέχεται τοπικά, επίσης για να αρδρεύσει άλση και πάρκα της Αττικής. Ήδη υπάρχει μία μονάδα η οποία έχει εγκατασταθεί στο φυτόριο του Δήμου Αθηναίων και μία άλλη η οποία μόλις πρόσφατα θα λειτουργήσει στο Δήμο Μαρκοπούλου. Σχεδιάζεται επίσης μία τέτοια μονάδα να εγκατασταθεί και στο Πάρκο Ηλυσίων, όπως και στο Πάρκο Κλωναρίδη της Αττικής. Πολύ ενδιαφέροντα και αισιόδοξα όσα σχεδιάζετε. Δεν σχεδιάζουμε, υλοποιούμε. Αυτό ήθελα να πω, ότι η ΕΙΔΑΠ υλοποιεί. 2 από αυτές τις μονάδες ήδη δίνουν νερό και όπως δίνει νερό πλέον και το Αδριάνδριο στο Δήμο Χαλανδρίου. Σχεδιάζουμε να δώσουμε και στους υπόλοιπους δήμους μέσα σε μία ολοκληρωμένη χωρική επέμβαση, την οποία θα γίνεται υπό την αιγίδα της Περιφέρειας Αττικής και αυτό επίσης που ήθελα να πω είναι ότι εκτός από όλες αυτές τις δράσεις, η ΕΙΔΑΠ κάνει μια πολύ μεγάλη καμπάνια ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης του κοινού για τη μείωση κατανάλωσης, αλλά και για την χρήση, να ξεκινήσει οι πολίτες να χρησιμοποιούν για μη πόσιμες χρήσεις, μη πόσιμο νερό το οποίο η ΕΙΔΑΠ πλέον μπορεί να παρέχει. Και εγώ. Ωστόσο, παρότι στην Αττική μιλάμε για την οικονομία και το πώς θα ποτίσουμε τα πάρκα μας, αυτό που φοβάμαι και αναδεικνύεται ως λόγος είναι ότι άλλες περιοχές, όπως η Θεσσαλία, για την οποία θα μας μιλήσει τώρα ο κ. Μακίνος, έχουν σημαντικό πρόβλημα στο να ποτίσουν τις καλλιέργειες. Οπότε, δίνοντας σας το λόγο, θα ήθελα να μας απαντήσετε στο πώς, έπειτα από το μεγάλο κλείσμα του Ντάνιελ που υποστήκατε και που καλείστε ακόμα και σήμερα να διαχειριστείτε, τι πιστεύετε ότι θα πρέπει να γίνει για να δώσει λύση ανάμεσα στην πλημμύρα και στη λειψιδρία, έχοντας ως εμπειρία όσα έχετε ζήσει στον τόπο σας στη Θεσσαλία, τι πιστεύετε ότι πρέπει να γίνει? Αυτά που ζήσαμε και με τον Ιαννό, αλλά κυρίως με τον Ντάνιελ, τα έζησα το Σεπτέμβριο του 2023 με τον Ντάνιελ. Ήμουν πρόεδρος στον Οργανισμό Οικείων Βελτιώσεων του Σταυροπού Καρδίτσας. Είχαμε ένα εκτεταμένο δίκτυο μετεωρολογικών σταθμών, οι οποίοι στο τριήμερο του Ντάνιελ έδειξαν πάνω από 900 χιλιοστά βροχόπτωσης, εκ των οποίων τα 600 έδωσαν τη δεύτερη μέρα. Και το έδειχναν όλοι οι σταθμοί. Αυτό σημαίνει ότι δεχθήκαμε τόσο νερό στην περιοχή, που πολλοί το εκτιμούν, ο κ. Λέκας για παράδειγμα, που έχουμε την τιμή να τον έχουμε και στο Συμβούλιο του
Οργανισμού Διαχείρισης Υδάτων Θεσσαλίας το υπολόγισε στα 5 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού. Μιλάμε για σύγχρονες ποσότητες νερού που αντιστοιχούν με ένα γρήγορο υπολογισμό σε 14 φορές το νερό που έχει γίνει πλαστήρα, 12 φορές μάλλον το νερό που έχει γίνει πλαστήρα και σε 14 φορές το νερό που καταναλώνει η Αττική σε ένα χρόνο. Μιλάμε για τεράστιες ποσότητες. Εμείς το ζήσαμε με πλημμυρικό φαινόμενο στα Παιδινά, με υπερχείληση όλων των ποταμών και με την έντονη χειμαρικότητα όλων των υδατορρεμμάτων που πέσανε από τα ορεινά, που όξυναν ακόμη περισσότερο αυτό το πρόβλημα και όλες οι δυτικές πολεκάνες και εκεί που συναντιούνται όλοι οι αποδέκτες στον Ποινιό, στην περιοχή Βλοχού Φαρκαδόνας, εκεί ήταν το πιο οξυμένο φαινόμενο που έφτασε η στάθμη των υδάτων πάνω από τα 6 μέτρα, 7 μέτρα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται και δημιούργησε στη συνέχεια και στις κατάδυ περιοχές του Ποινιού στη Λάρισα υπερχείληση ξανά των αναχωμάτων και κατέληξαν όλα αυτά τα νερά στο χαμηλότερο σημείο της Θεσσαλικής Πεδιάδας που είναι η Κάρλα. Μας περιγράφεται ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα που σημαίνει ότι χρειάζεται μεγάλες λύσεις. Αυτό ήθελα να καταλήξω. Το συμπέρασμα όλης αυτής της κατάστασης, τελείως έτσι πρακτικά, είναι ότι αν είχαμε τον τρόπο να καθυστερήσουμε τα νερά στα ορεινά και χαίρομαι και όλοι προφανώς είμαστε χαρούμενοι που η κυβέρνηση προωθεί έργα ορεινής υδροδρομίας με ταχύτητους ρυθμούς στην περιοχή. Να τα κρατήσουμε όσο μπορούμε πιο ψηλά, να τα καθυστερήσουμε, σε συνδυασμό με μεσαία φράγματα που θα πρέπει να γίνουν γύρω-γύρω, όπως μελετώνται αυτή τη στιγμή και προωθούνται με τα φράγματα του ΕΜΠΕΑ, το φράγμα του Μουζακίου, της Πύλης, που θα μπορούσαν να συγκρατήσουν, να έχουν και αντιπλημμυρική συνιστόσα δηλαδή και ταυτόχρονα να αποθηκεύσουν νερό που το χρειαζόμαστε στη Λειψιδρία και για την άρδευση, γιατί στη Θεσσαλία σας προείπα ότι χρησιμοποιούμε το 93% του νερού για άρδευση. Όλα αυτά μαζί θα πρέπει να προωθηθούν ταχύτατα πλέον για να μπορέσουμε να έχουμε και μεγαλύτερη ασφάλεια όσον αφορά τις πλημμύρες, αλλά και μεγαλύτερη ασφάλεια όσον αφορά τη Λειψιδρία. Είναι οι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Τζίμα, ποιες είναι οι προτάσεις που έχετε καταθέσει ως Σύλλογος Ελλήνων Γεωλόγων για τη διαχείριση των υδατικών πόρων της χώρας μας και τι πιστεύετε ότι πρέπει άμεσα να προωθηθεί για τη Λειψιδρία, τι ενέργειες έχετε κάνει και ως φορέα στο πλαίσιο των δυνατοτήτων σας? Καταρχήν να πω ότι ο Σύλλογος Ελλήνων Γεωλόγων έχει πολύ υψηλά στην ατζέντα του τη διαχείριση των υδατικών πόρων. Γι' αυτό το λόγο και έχει δημιουργήσει την Επιτροπή Υδατικών Πόρων, στην οποία συμμετέχουν εξαιρετικοί συνάδελφοι, οι οποίοι βρίσκονται και αυτή τη στιγμή εδώ, και έχουμε καταθέσει προτάσεις στο Υπουργείο, οι οποίες κυρίως έχουν να κάνουν με τις προτάσεις που υπάρχουν στα μέτρα των σχεδίων διαχείρισης λεκανών απορροής ποταμού, που συνάδουν με την Οδηγία 2060 που η χώρα είναι υποχρεωμένη να ακολουθεί και εκπονούνται τα τελευταία χρόνια. Είναι σημαντικό τα σχέδια διαχείρισης λεκανών απορροής ποταμού και τα μέτρα να εφαρμοστούν και όχι να παραμείνουν προτάσεις απλά στα χαρτιά. Ένα από τα βασικά μέτρα που έχουμε προτείνει καταρχήν είναι η οριοθέτηση των ζωνών προστασίας των σημείων υδρολειψίας πόσιμου νερού. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε την ποιότητα του νερού που υδρεύει, γιατί όπως καταλαβαίνετε έχει να κάνει με την ανθρώπινη υγεία. Επίσης, αν δεν μαζέψουμε την άρδευση, δεν μπορούμε να μιλάμε για διαχείριση. Ξέρουμε ότι η άρδευση καταναλώνει το 80 με 85% του συνολικού νερού επιφανειακού και υπόγειου νερού, κυρίως του υπόγειου νερού, και συνεπώς θα πρέπει να γίνουν δράσεις όπως τα δίκτυα καταρχήν άρδευσης, τα οποία έχουμε τεράστιες απώλειες του νερού. Θα πρέπει να εξυγχρονιστούν και
και να μην έχουμε τις απώλειες αυτές. Θα πρέπει να ελέγξουμε τις υπεραντλήσεις των υπόγειων υδροφόρων, οι οποίες έχουν φτάσει σε σημείο να εξαντλούν το υπόγειο νερό, την ποσοτική και την ποιοτική του κατάσταση. Θα πρέπει να εφαρμόσουμε νέους μεθόδους άρδευσης, όπως λέει και ένας πολύ καλός συνάδελφος, τα κανόνια θα πρέπει να απαγορεύονται διαρροπάλου. Και θα πρέπει φυσικά στις ισιωτικές περιοχές που δεν υπάρχει το επιφανειακό υδατικό δυναμικό να υπάρχουν τα έργα αφαλάτωσης, να γίνουν έργα αφαλάτωσης και σε περιοχές που έχουμε έντονο το φαινόμενο της υφαλμύρινσης. Τα έργα ορεινής υδρονομίας φυσικά στις περιοχές με υψηλό επιφανειακό υδατικό δυναμικό, τα έργα τεχνητού εμπλουτισμού των υπόγειων υδροφόρων, τα οποία μπορούν να εφαρμοστούν σε αρκετές περιοχές, πάλι σε συνδυασμό με τις επιφανειακές απορροές. Και φυσικά θα πρέπει να υπάρξουν θεσμικές παρεμβάσεις που έχουν να κάνουν με τη λειτουργία κυρίως των αποκεντρωμένων διευθύνσεων υδάτων, οι οποίες ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι υποστελεχωμένες. Θα πρέπει να υπάρξει εξειδικευμένο επιστημονικό προσωπικό στις διευθύνσεις αυτές, οι οποίες διαχειρίζονται πολύ μεγάλο κομμάτι του υπόγειου υδατικού δυναμικού, είτε αυτό είναι γεωτρήσεις κυρίως, αλλά και έργα επιφανειακής απορροής. Και επιτέλους να καταλήξουμε στην ηλεκτρονική αδειοδότηση των γεωτρήσεων. Είναι μια πρόταση την οποία την έχουμε κάνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια στο Υπουργείο. Το Γεωτεχνικό Επιμελητήριο, το Σύλλογος Ελλήνων Γεωλόγων, αυτή τη στιγμή και με τις διευθύνσεις υδάτων έχουμε καταλήξει σε μια πολύ όριμη πρόταση, την οποία θα καταθέσουμε και στον κύριο Βαρύλη την επόμενη εβδομάδα. Δεν νοείται το 2025 να έχουμε φακέλους στιβαγμένους στις διευθύνσεις υδάτων και να υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι να κάνουν 2 και 3 χρόνια να βγάλουν μια άδεια για μια γεώτρηση. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί πρώτον θα επιταχυνθούν οι διαδικασίες, δεύτερον θα δώσει το χώρο στους συναδέλφους της διευθύνσης υδάτων να ασχοληθούν με την ουσία. Η ουσία είναι η άδεια εκτέλεσης της γεώτρησης και να μπορούν να έχουν την παρακολούθηση σε αυτό το κομμάτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ σημαντικές οι προτάσεις που έχετε καταθέσει και μας αναφέρατε. Κύριε Βουδούρη, πρόσφατα δηλώσατε ότι ως πρόεδρος της Ελληνικής Επιτροπής Υδρογεωλογίας ότι για την επίλυση πολλών προβλημάτων όπως του υδατικού θα πρέπει να δοθεί έμφαση σε λύσεις βασισμένες στη φύση, όπως χρησιμοποιούσαν και οι αρχαίοι Έλληνες αλλά και άλλοι λαοί. Θέλετε να μας μιλήσετε, έχετε περίπου 3-4 λεπτά για να σας πω την αλήθεια. Ποιες είναι οι λύσεις που προτείνετε για την αντιμετώπιση της λειψιδρίας σε αυτό το πλαίσιο που συζητήσατε με βάση τις πρακτικές των αρχαίων Ελλήνων? Ναι. Κοιτάξτε, συμμετέχω αυτή τη στιγμή σε 2 ευρωπαϊκά προγράμματα που έχουν το Natural Based Solution σαν αντικείμενο. Είναι πολύ της μόδας και η Ευρωπαϊκή Ένωση χρηματοδοτεί πολλά project αυτή την περίοδο. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να μελετήσουμε τι κάνανε οι αρχαίοι Έλληνες και όχι μόνο οι αρχαίοι Έλληνες. Στα νησιά του Αιγαίου κάνανε τις περίφημες πεζούλες που συγκρατούσαν και το χώμα και το βρόχινο νερό και συντηρούσαν τις καλλιέργειες και επιβίωσαν για πολλά χρόνια. Κάνανε μικρά φράγματα σε χυμάρους για τα νησιά του Αιγαίου παροδικής ροής, όχι, δεν έχουν τα νησιά, συνήθως δεν έχουν μεγάλες ποτάμια με μεγάλες μόνιμες ροές. Κάνανε αναβαθμούς όπου συγκρατούσαν το νερό, που αυτό διευκόλυνε, επιβράδυναν τη ροή του νερού και αυτό διευκόλυνε την κατείσδυση και τον εμπλουτισμό των υδροφορέων. Στην πατρίδα μου, την περήφανη Κορινθία, χρησιμοποιούν μια λύση βασισμένη στη φύση, χωρίς να το ξέρουν οι αγρότες. Ο συνάδελφος ο Ξενοφώντας εδώ που κάναμε ένα έργο ερευνητικό παλιά με το Μετσόβιο Πολυτεχνείο, οι αγρότες ποτίζανε το χειμώνα. Κάνανε χειμερινή άρδευση. Δεν το είχαν ανάγκη τα φυτά, αλλά είχαν εμπεδώσει στο μυαλό τους ότι αν το κάνανε αυτό το χειμώνα, τα πηγάδια τους και οι γεωτρήσεις θα είχαν νερό την άνοιξη και το καλοκαίρι. Άρα ο τεχνητός εμπλουτισμός που προτείνουμε εμείς τώρα
πρέπει να γίνει σε στοχευμένα, να γίνει σε θέσεις όπου είναι κατάλληλες υδρογεολογικές συνθήκες, με υψηλή περατότητα κλπ. Αλλά γινότανε με τη λαϊκή σοφία, γιατί είχαν διαπιστώσει αυτό το πράγμα. Και εμείς κάναμε βέβαια, υποδείξαμε σε το έργο που εκπονήσαμε τότε πριν πολλά χρόνια, το οποίο δεν έχει υλοποιηθεί, έχει μείνει στα χαρτιά, βέβαια σχεδιάζεται φράγμα να γίνει. Και προχωράμε και σε άλλες λύσεις, να πάμε σε πράσινες αστικές υποδομές, πράσινους rain garden, κήποι βροχής. Η Σλοβενία στο ένα έργο θέλουν να συλλέγουν το νερό της βροχής από στέγες, να το χρησιμοποιούν για αστική χρήση, για ένα καθαρισμό των δρόμων. Είναι πολυτέλεια η ΕΙΔΑΠ να χρησιμοποιεί νερό, δεν πιστεύω να το κάνει, από το δηληστήριο και να το δίνει στα βιτεοφόρα να πλένει τους δρόμους. Θα είναι παραλογισμός να το κάνουμε αυτό. Θέλω να πω ότι όλα αυτά και άλλα πολλά, όπως είναι ας πούμε αποκατάσταση της κήτης των χυμάρων και ποταμών με κατάλληλη φύτευση παρόχθιων δέντρων. 400 χυμάρους, ποταμοχυμάρους είχε η Αττική, που λειτουργούσαν και σαν αεραγωγή και δρόσισαν και την πόλη. Και το κλείσιμο όλων αυτών και το μπάζουμε, γιατί έχουν γίνει όλοι οι δρόμοι, η τσιμεντοποίηση. Κάνουμε πόλεις αβίωτες και μετά ερχόμαστε να επανέλθουμε να κάνουμε ακριβώς αυτό. Άρα λοιπόν πρέπει να μελετήσουμε τι κάνανε. Βέβαια τα μέτρα αυτά δεν μπορούν να εφαρμοστούν σε κάθε περιοχή, έχει τις ιδιομορφίες της. Πρέπει να μελετηθούν αυτά οι γεωλογικές συνθήκες, οι υδρογεωλογικές συνθήκες, οι κλιματικές συνθήκες και ανάλογα να κάνουμε τέτοια μικρά έργα, μικρές παρεμβάσεις, οι οποίες είναι βέβαια μικρής κλίμακας, αλλά σε συνδυασμό και με άλλα μέτρα μπορεί να επιλύσουν το υδατικό πρόβλημα. Και μιλώντας για τα νησιά, εγώ προτείνω και το λέω έτσι και δημόσια και σε άρθρα το έχω γράψει, ότι η πολεοδομία δεν πρέπει να δίνει άδεια να χτίζει σπίτι, αν δεν σου επιβάλλει να έχεις μια δεξαμενή να συλλέγεις βρόχινο νερό. Το βρόχινο νερό το οποίο θα το χρησιμοποιείς για τον γκαζόν, αφού θέλεις να έχεις τη βίλα στο νησί. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει πάρα πολλά τέτοια μέτρα τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να μειώσουμε, τα οποία λειτουργούν και πολλαπλού σκοπού, δουλεύουν και σαν αντιπλημμυρική προστασία και σαν ταμείευση νερού και σαν εμπλουτισμού των υπόγειων υδροφορέων και σε συνδυασμό με άλλα έργα να επιλύσουν το πρόβλημα. Πάντα βέβαια τονίζω ότι η επαναχρησιμοποίηση των επεξεργασμένων λιμάτων για να καλύψουν αρτευτικές ανάγκες είναι, μπορώ να πω, και η μοναδική λύση για το μέλλον, για να στηρίξουμε τον πρωτογενή τομέα. Αυτό πρέπει η πολιτεία να το λάβει υπόψη της, ήδη κάποιες περιοχές το προωθούν, αλλά πρέπει να γίνει οργανωμένα με χρηματοδότηση και χρονοδιαγράμματα αυστηρά, γιατί η παθογένεια στον ελληνικό χώρο ξεκινάει ένα έργο και δεν τελειώνει ποτέ ή τελειώνει μετά από 50 χρόνια. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Στον κύριο Ζόροπα θα ήθελα να ρωτήσω τι εικόνα έχει αυτή τη στιγμή η Ελληνική Αρχή Γεωλογικών Μεταλλευτικών Ερευνών στον τομέα των υδατικών πόρων και τι λύσεις συγκεκριμένες έχετε να προτείνετε. Αν και οι περισσότερες λύσεις έχουν ακουστεί, νομίζω. Παρ' όλα αυτά, θα ήθελα να πω ότι η Ελληνική Αρχή Γεωλογικών Μεταλλευτικών Ερευνών συμμετέχει στο δίκτυο παρακολούθησης υδάτων. Έχει ως ευθύνη την παρακολούθηση των υπόγειων υδάτων, συγκεκριμένα η ΑΓΜΕ, που σημαίνει ότι μέσω περίπου 1.900 σταθμών, οι οποίοι είναι διασκορπισμένοι από την Κρήτη μέχρι τον Εύρο, έχουμε εικόνα για την ποιότητα και τα ποιοτικά και τα ποσοτικά χαρακτηριστικά των υπόγειων νερών. Που εδώ θα ήθελα να κάνω μια παρένθεση, θα πρέπει να τα θεωρήσουμε πολύ σημαντικά και στρατηγική σημασία, γιατί είναι προστατευμένα από την άμεση ρύπανση
και από την εξάτμιση. Άρα είναι ένας ταμιευτήρας, ο οποίος είναι κατά τα πόδια μας των εισαγωγικών, ο οποίος είναι προστατευμένος από αυτές τις παραμέτρους. Κλείνω την παρένθεση και θα ήθελα να συνεχίσω. Να πω ότι η εικόνα που έχουμε αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με το Εθνικό Δίκτυο Παρακολούθησης, είναι ότι κυρίως η νότια και ανατολική χώρα έχει πληγεί περισσότερο από τα φαινόμενα αυτά της ανομβρίας, θα έλεγα περισσότερο, και των υψηλών θερμοκρασιών, της κλιματικής αλλαγής. Κάποιοι το δέχονται, κάποιοι δεν το δέχονται. Υπάρχει κλιματική αλλαγή. Πάντως, σίγουρα υπάρχει μια μεταβολή στο κλίμα, το βλέπουμε αυτό, το βιώνουμε. Οι περιοχές αυτές βλέπουμε ότι έχουν μειωθεί δραματικά τα αποθέματα και κυρίως αφορά την Ανατολική Πελοπόννησο, Κορινθία, Κρήτη και νησιά Κυκλάδων και την Ανατολική Αττική. Οι υπόλοιπες περιοχές δεν έχουν αντιμετωπίσει, εγώ θεωρώ, τόσο μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Επίσης, θα ήθελα να πω χαρακτηριστικά ότι έχοντας επεξεργαστεί τα στοιχεία από το σταθμό της Τρίπολης στα βροχομετρικά, έχουμε δει την τελευταία πενταετία μία μείωση των βροχοπτώσεων της τάξης των 20%. Που σημαίνει ότι στα 5 υδρολογικά χρόνια έχουμε χάσει το 1. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και κάπως έτσι έχει κινηθεί η περίπτωση όλης της περιοχής που σας λέω, όπως και στην Κρήτη και στις Κυκλάδες. Επίσης, οι κλιματικές μεταβολές αυτές έχουν το χαρακτηριστικό ότι έχουμε μεμονωμένα γεγονότα πολύ έντονα και τοπικά, που σημαίνει ότι βλέποντας τα βροχομετρικά στη Βόρεια Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη, ο κ. Βουδούρης νομίζω μπορεί να το επιβεβαιώσει, δεν υπάρχει τόσο μεγάλη διαφοροποίηση και νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια έχει υπερβεί και το μέσο όρο, αν θυμάμαι, αν έχω δει καλά. Άρα είναι πολύ τοπικά τα φαινόμενα. Αντίστοιχα, βλέπουμε στους ταμιευτήρες Μόρνου και Εύβοινου στην ΕΙΔΑΠ να μην έχει πέσει το αντίστοιχο ύψος βροχής και έχουμε δει ότι την προηγούμενη χρονιά αναπληρώθηκε μόνο το 25% της ετήσιας των αναγκών φέτος. Δηλαδή, από τα 400 που θα χρειαστούν έχουν πέσει μόνο τα 100 περίπου σε βροχόπτωση και έχει αναπληρωθεί μόνο τα 100 από τα 400 που θα χρειαστούμε. Άρα έχουν και ένα τοπικό χαρακτήρα όλα αυτά τα φαινόμενα, που σημαίνει ότι η κατάσταση δεν μπορεί να επαναγραφεί, να πούμε για παντού ότι υπάρχει το έντονο πρόβλημα της λειψιδρίας. Όσο για τα νησιά των Ιωνίων που είπε προηγουμένως ο κ. Βαραλίδης, για την Κέρκυρα συγκεκριμένα, εκεί θα πρέπει να το δούμε λίγο σφαιρικά το θέμα, γιατί υπάρχουν συγκεκριμένοι παράγοντες που επιδρούν στην πάρκια και στην αποθήκευση των υπόγειων νερών. Και ο πρώτος είναι το υδρογεολογικό καθεστώς, δηλαδή οι γεωλογικοί σχηματισμοί οι οποίοι κατά πόσο είναι επιδεκτικοί στην αποθήκευση υπόγειου νερού. Δηλαδή υπάρχουν σχηματισμοί που αποθηκεύουν πολύ μεγαλύτερες ποσότητες, άλλοι λιγότερο. Άρα στην Κέρκυρα έχουμε την περίπτωση ότι είναι μη υδροπερατή σχηματισμοί, άρα αποθηκεύεται λιγότερο νερό. Ο άλλος παράγοντας είναι ο κλιματικός και ο τρίτος είναι ο παράγοντας των ανθρώπινων πιέσεων. Άρα, συνδυασμοί αυτών των τριών παραγόντων, δεδομένου ότι ο πρώτος, δηλαδή η αποθηκευτικότητα των γεωλογικών σχηματισμών, είναι σταθερή, δεν αλλάζει. Οι δύο οι άλλοι μεταβαλλόμενοι, δηλαδή οι ανθρώπινες πιέσεις και οι κλιματικές συνθήκες, είναι αυτές ουσιαστικά που καθορίζουν και ανατρέπουν κάθε φορά την ισορροπία. Σε αυτή τη συγκυρία είμαστε σε μια περίοδο ανομβρίας και υψηλών θερμοκρασιών και απουσία χιονόπτωσης και χιονοκάλυψης, θα λέγα, που είναι πολύ σημαντικό. Οι δύο παράγοντες και αυτοί είναι σημαντικοί. Και η θερμοκρασία και η χιονόπτωση. Αυτό σημαίνει ότι έχει διευρυνθεί η αρδευτική περίοδος. Άρα έχουν αυξηθεί αντίστοιχα και οι πιέσεις στα υπόγεια νερά. Το χιόνι επίσης, το οποίο λειτουργεί σαν μια έμεση αποθήκη νερού και έρχεται με μια υστέρηση, δεν το έχουμε δει αυτά τα 5 χρόνια. Άρα η συγκυρία είναι αρνητική. Θεωρώ όμως ότι επειδή αυτά τα φαινόμενα κάνουν πάντα, υπάρχει μια περιοδικότητα, δηλαδή μπορεί του χρόνου να είναι καλύτερες συνθήκες, όμως αυτό δεν θα πρέπει να μας απομακρύνει από το στόχο της σωστής διαχείρισης των υδάτων, θα λέω όχι μόνο των υπόγειων υδάτων. Δεν θα πρέπει να μας απομακρύνει από αυτό το στόχο και τα επόμενα χρόνια μην ξεχάσουμε το πρόβλημα και εντάξει, είμαστε καλά, τώρα το αφήνουμε, γιατί τα προβλήματα αυτά θα τα ξαναβλέπουμε, θα επανέρχονται και πιθανότατα με μεγαλύτερη ένταση τα επόμενα χρόνια. Αυτά από μένα. Ευχαριστούμε πολύ. Κλείνοντας, κυρία Δημητρίου, μας είπατε κάποια πράγματα που, όπως είπατε, υλοποιεί η ίδια η ΕΙΔΑΠ προς την αντιμετώπιση της λειψιδρίας. Ποιο είναι, θεωρείτε, το μεγαλύτερο έργο που έχετε μπροστά σας και που συμβάλλει καθοριστικά στην επίλυση του προβλήματος? Όπως προαναφέρθηκε και εμείς θεωρούμε στρατηγικής σημασίας το νερό επαναχρησιμοποίησης στην Αττική. Ήδη τα 3 μεγάλα κέλ τα οποία σχεδιάζουμε και υλοποιούμε στην Ανατολική Αττική θα δώσουν νερό για τις καλλιέργειες και γενικά για γεωργική και βιομηχανική χρήση. Και αυτό το
θεωρούμε πάρα πολύ κρίσιμο, γιατί νερό επαναχρησιμοποίησης υπάρχει άφθονο, οπότε με αυτόν τον τρόπο και θα μπει και θα μπορούν να αρδρεύουν με αυτό το νερό, αλλά επειδή η Ανατολική Αττική έχει και θέματα υπεράντλησης και υφαλμύρησης των εδαφών, θα υπάρχει και μία εξυγίανση προς αυτή την κατεύθυνση. Οπότε για μας είναι πάρα πολύ κρίσιμο αυτό το έργο και θεωρούμε ότι θα είναι καθοριστικό για την Λειψιδρία σαν μέτρο. Αλλά όπως σας είπα, και το θέμα του Αδριάνιου, δηλαδή στο Χαλάνδρι θα υπάρχει και υποδομή που θα μπορεί να γεμίζει η υδροφόρα του Δήμου, που όπως αναφέρθηκε θα μπορεί να πλένουν τους Δήμους και του Χαλανδρίου, ενδεχομένως και οι γειτονικοί Δήμοι, με νερό μη πόσιμο. Οπότε γίνονται ήδη πράγματα και σχεδιάζονται εξίσου μεγαλύτερα. Ευχαριστούμε πολύ όλους που μας θυμίσατε την παρουσίαση και τις ομιλίες σας σήμερα.